Κράτησα εγώ, αλλά παραπάνω πρέπει να είναι να βγει. Παπά, είναι ελικόπτερο. Τρεις αυτό το μάγκο. 35-37 είχε. 1, 2, 3, 4, 5. Πρέπει να εμφανιστεί. Τώρα, να το. Πιο γρήγορα είσαι. Λίγο πιο γρήγορα ο Γκέρ. 35 και αυτός ήρθε και 32. 2 με 3 τον έχει ρίξει μέχρι εδώ. Είναι πιο γρήγορα πέρασε. Πιο γραμμάτο. Πιο γρήγορα πέρασε. Πιο γρήγορα πέρασε. Πιο γρήγορος είναι. 2 με 3 δευτερόλεπτα πιο γρήγορος είναι. Μέχρι εδώ, φαντάσου μέχρι το τέλος πώς θα το ρίξει. Για που έχει φτάσει. Πολύ γρήγορος. Πολύ πιο γρήγορος. Αφού έκανε τοποθέτηση του θανατά. Ανοίχτηκε εκεί, τραβήχτηκε αριστερά. Πολύ καλά εδώ, είδες που πέρασε.